Είμαστε το Εργαστήριο Συλλογικών Δράσεων και Κοινωνικών Κινημάτων, του Τμήματος Κοινωνιολογίας, και για φέτος ξεκινάμε λίγο αργά, αλλά δεν πειράζει, έναν κύκλο διαλέξεων με 2 διαλέξεις το μήνα πάνω στα ζητήματα συλλογικών δράσεων και κοινωνικών κινημάτων. Η συζήτηση αυτή που θα γίνει σήμερα αφορά ένα ιδιαίτερα σημαντικό θέμα και δεν θέλω να χρονοτριβήσω παραπάνω. Ο λόγος στο Μιχάλη για την παρουσίασή του, η οποία αφορά τη διτή και σύνθετη κατασκευή του Δεκέμβρη. Συλλογικές δράσεις παραγωγής κοινωνικού κινήματος και συγκρότησης κοινωνικής ομάδας. Μιχάλη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ από την πλευρά μου της Φωτογραφικής Εταιρείας. Αυτή η ευκαιρία που μας δίνουν πραγματικά μας λύνει τα χέρια προκειμένου να έρθουμε σε επαφή με ένα ευρύτερο κοινό πέρα από τις φοιτήτρες και τους φοιτητές μας και επομένως να κάνουμε ένα ακόμα βήμα σε εκείνο το στόχο, το φιλόδοξο του να γεφυρώσουμε την ακαδημαϊκή κοινότητα με την τοπική κοινωνία. Όσο και αν φαντάζει μεγαλόστομο, κάτι τέτοιο, με τέτοιες εκδηλώσεις προφανώς κάνουμε ένα μικρό βήμα προς τα εμπρός. Πρέπει να κάνω μία προειδοποίηση. Βλέποντας το κοινό και την ηλικιακή σύνθεση, δημιουργείται μία δυσκολία στον ομιλητή. Δηλαδή, εγώ θα μιλήσω για γεγονότα που έλαβαν χώρα πριν από 15 χρόνια, ακριβώς. Παρά 4 μέρες. Εδώ ο μέσος όρος ηλικίας τουλάχιστον των νεότερων, με μερικές εξαιρέσεις, είναι στα 22 με 25 χρόνια. Επομένως, στην καλύτερη περίπτωση τότε ήσασταν 8 ή 10 ετών. Άρα δεν είναι πιθανό να έχετε ούτε ανάμνηση, αλλά ούτε καν μια πραγματική εμπλοκή στα γεγονότα και στο πνεύμα που δημιουργήθηκε εκείνες τις ημέρες. Γι' αυτό το λόγο θα προσπαθήσω στη διάρκεια της εισήγησής μου να εμβάλω μέσα στις επεξηγηματικές διατυπώσεις και μέσα στις ερμηνείες που θα κάνω και γεγονότα, έτσι ώστε μέσα από την ροή της κουβέντας να, πέραν των άλλων, εσείς που δεν είχατε σχέση με το Δεκέμβρη, γιατί έτσι αποκαλείται από τότε, Δεκέμβρης, σκέτο, όπως ο Μάης του 68 αποκαλείται ο Μάης, να μπορέσετε να έχετε αυτή τη συμμετοχή από την άποψη της γνώσης ορισμένων βασικών γεγονότων για να φτιάξετε εικόνα του γιατί πραγματικά μιλάμε. Προφανώς τώρα αυτά που θα πω εγώ δεν είναι τα γεγονότα, δεν είναι εκεί το κέντρο βάρους. Το κέντρο βάρους είναι ακριβώς το πώς, τι μπορούμε να διδαχθούμε από αυτά τα γεγονότα σχετικά με τις κοινωνικές εξεγέρσεις και τα κοινωνικά κινήματα. Ο Δεκέμβρης του 2008 έχει κάποια μοναδικά χαρακτηριστικά, αλλά παρόλα αυτά έχει και περιέχει τάσεις, περιέχει τάσεις ανάπτυξης και τελειοποίησης των συλλογικών δράσεων που ενυπάρχουν και σε όλα τα άλλα κοινωνικά κινήματα. Πρώτα ένα βασικό γεγονός. Ποια είναι η αφορμή για το Δεκέμβρη. Τη νύχτα της 6ης Δεκεμβρίου του 2008, στην περιοχή των Εξαρχείων, περίπου κάτι σε 9 παρά μερικά λεπτά, μια ομάδα νεαρών λογοφέρνει με αστυνομικούς οι οποίοι περιπολούσαν στα Εξάρχεια. Οι αστυνομικοί απομακρύνονται, μετά επιστρέφουν, ένας από αυτούς σηκώνει το περιστροφό του, σημαδεύει στο ύψος του ανθρώπου, πυροβολεί και η σφαίρα διαπερνά την καρδιά του Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου, ετών 15, κατά άλλους 16. Πέφτει νεκρός κατευθείαν. Μετά από αυτό ζούμε
στο πεδίο των μαζικών κινητοποιήσεων γεγονότα μοναδικά. Χιλιάδες νέοι σε δεκάδες πόλεις βγαίνουν στους δρόμους για εβδομάδες, μέχρι τις 15 Ιανουαρίου περίπου, κάνουν πορείες σε φυλακές, δικαστήρια, κυβερνητικά κτίρια, επιτίθενται και πολιορκούν αστυνομικά τμήματα, συγκρούονται με την αστυνομία, φωνάζουν ευρηματικά συνθήματα, κάνουν καθιστικές διαμαρτυρίες, διακόπτουν την πληροφορία σε βασικούς οδικούς κόμβους και κινηματογραφικές παραστάσεις, δημιουργούν ανοιχτές συνελεύσεις, αναρτούν πανό διαμαρτυρίας στην Ακρόπολη, διακόπτουν το πρόγραμμα της κρατικής τηλεόρασης και βγαίνουν ζωντανά στον αέρα. Κοντολογής, έχουμε ένα πλούσιο και εφάνταστο ρεπερτόριο δράσεων που αναδεικνύει τόσο την ετερογένεια όσο και την επινοητικότητα των ομάδων που συμμετείχαν. Εγώ εκείνη την εποχή το αποκάλεσα μια έκρηξη υποκειμενικότητας της νέας γενιάς που τις μέρες εκείνες έθεσε υποσυλλογική και οξία αμφισβήτηση τους θεσμικούς πυλώνες της κοινωνίας. Όπως είπα προηγουμένως, θα προσπαθήσω να αναδείξω κυρίως τι μας διδάσκουν αυτά τα γεγονότα σχετικά με τις εξεγέρσεις και τις συλλογικές δράσεις. Προφανώς η ανάλυση μου στηρίζεται πάνω σε μελέτη ρεπορτάζ εφημερίδων, εκθέσεις ΜΚΟ, άρθρα περιοδικών, ιστολόγια συμμετεχόντων στο κίνημα, ενημερωτικές ιστοσελίδες και συμμετοχική παρατήρηση των γεγονότων. Λοιπόν, στην Ελλάδα φαινόμενα διαμαρτυρίας μαζικού χαρακτήρα δεν είναι σπάνια. Προηγούμενα δείγματα είναι το 1997 η επίσκεψη του Αμερικανού Προέδρου Κλίντον, όπου έχουμε μαζικές κινητοποιήσεις και συγκρούσεις, και οι φοιτητές κινητοποιήσεις που έγιναν το χειμώνα του 2007 για την υπεράσπιση του άρθρου 16 του Συντάγματος που διασφαλίζει το δημόσιο χαρακτήρα της ανώτατης εκπαίδευσης. Προϊστορία υπάρχει. Επομένως, αναρωτιόμαστε τι το καινούριο έφερε στο πολιτικό προσκήνιο το κίνημα διαμαρτυρίας αυτό που διήρκησε από το βράδυ της 6ης Δεκεμβρίου του 2008 από την εμψυχρό εκτέλεση του Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου μέχρι τουλάχιστον τα μέσα Ιανουαρίου του 2009. Αυτό που θα προσπαθήσω να δείξω στη συνέχεια είναι ότι το κύμα της διαμαρτυρίας που περιλαμβάνεται σε αυτές τις 45 μέρες έχει πρωτόφαντα χαρακτηριστικά. Τέτοια ώστε να μην υπάρχει αντίστοιχο προηγούμενο στη σύγχρονη πολιτική ιστορία της χώρας, αλλά και ολόκληρης της Ευρώπης. Θα επιχειρήσω επομένως να συνοψίσω τα χαρακτηριστικά που έχουν αυτές οι μορφές διαμαρτυρίας, ταξινομώντας τα σε 6 επιμέρους διαστάσεις της δράσης. Τη μαζική κλίμακα των κινητοποιήσεων, την κοινωνική συνθετότητα και την ετερογένεια των ομάδων, την αποκέντρωση, τις διαδικασίες αποκέντρωσης που βάζει μπροστά το κίνημα, τη χρονική διάρκεια και τη βιωσιμότητα των κινητοποιήσεων, τα συγκρουσιακά χαρακτηριστικά του κινήματος και τέλος την επικοινωνιακή στρατηγική που επιλέγει το κίνημα να εφαρμόσει εκείνες τις μέρες. Πάμε πρώτα στη μαζική κλίμακα των κινητοποιήσεων, θα προσπαθήσω να είμαι εκεί που μπορώ σύντομος. Είναι σίγουρο ότι δεκάδες χιλιάδες άτομα με τον ένα ή τον άλλο τρόπο έλαβαν ενεργό μέρος στις ταραχές, κάνοντας έτσι, σε συνδυασμό με τη διάρκεια των κινητοποιήσεων, αυτό που αποκαλούμε λογική των αριθμών, δηλαδή πόσοι στην πραγματικότητα συμμετέχουν και τι βάρος επομένως η αριθμητική συμμετοχή έχει στην απεικόνιση της σύγκρουσης και της κυκλοφορίας των αγώνων, κατορθώνει να προσδώσει μια εντυπωσιακή εικόνα στις διαδηλώσεις αυτό το αριθμητικό δεδομένο. Σίγουρα δεν επρόκειτο για κεντρικές, μαζικές, πειθαρχημένες και ογκώδες διαδηλώσεις όπως εκείνες που ανέφερα προηγουμένως, των προηγούμενων δεκαετιών, με τη συντεταγμένη και έφτακτη λειτουργία πολλών δεκάδων χιλιάδων ανθρώπων. Ο αυθορμητισμός που διέκρινε την ατομική συμμετοχή στο κίνημα καθόρισε και την αποκεντρωμένη μορφή εκδήλωση των συγκρούσεων και τα διεσπαρμένα μεγέθη των διαδηλώσεων. Ήδη από τις πρώτες μέρες των κινητοποιήσεων, κατά περίπτωση, οι συμμετέχοντες είναι
από μερικές δεκάδες, μερικές εκατοντάδες, μέχρι αρκετές χιλιάδες. Συνήθως το μέγεθος της συμμετοχής προσαρμόζεται κάθε φορά στα ηλικιακά, κοινωνικά και ιδεολογικά χαρακτηριστικά της ομάδας ή των ομάδων που κινητοποιούνται και στον τρόπο συντονισμού των κινητοποιήσεων και συνεργασίας μεταξύ οργανώσεων και ομάδων. Έτσι, λιγότερο μαζικές εκδηλώσεις, αλλά και οι περισσότερο μαχητικές, είναι εκείνες που πραγματοποιούνται από ομάδες αναρχικών και αντιεξουσιαστών. Ενώ οι μαζικότερες εκδηλώσεις φαίνεται να είναι εκείνες που οργανώνουν οι μαθητές, καθώς και φιλήσυχες παραδοσιακού χαρακτήρα συγκεντρώσεις, όπως τα πανεκπαιδευτικά συλλαλητήρια. Αν μάλιστα υιοθετήσουμε ένα σχήμα που είναι γνωστό στην θεωρία των κοινωνικών κινημάτων, το τριπλό σχήμα της μορφής δράσης βία, αναταραχή, συμβατική διαμαρτυρία, ξεκινώντας από πάνω, από κάτω, η συμβατική διαμαρτυρία είναι η πιο ειρηνική μορφή εκδήλωσης, αναταραχή είναι μια δράση που επιφέρει αυτό αναταραχή, αλλά δεν έχει τη βία, ενώ η βία είναι η μεγαλύτερη κλιμάκωση. Αν υιοθετήσουμε αυτό το τριπλό σχήμα, τότε η βία παρατηρήθηκε στις λιγότερο μαζικές περιπτώσεις, όπως είπα, κυρίως με συμμετοχή αναρχικών αντιεξουσιαστών, αλλά και μεταναστών. Η αναταραχή στις περιπτώσεις μεσαίας και μεγαλύτερης μαζικότητας, κυρίως με τη συμμετοχή μαθητών και φοιτητών, και η συμβατική διαμαρτυρία στις πιο μαζικές εκδηλώσεις με τη συμμετοχή κυρίως μαθητών, φοιτητών και μεσήλικων, δηλαδή γονέων, εκπαιδευτικών και συνδικαλιστών. Εν τούτοις, σε αυτόν τον κανόνα αρκετές φορές παρατηρούμε αποκλίσεις, κυρίως με τις επιθετικές και βίαιες δράσεις που εκδηλώνουν μαζικά οι μαθητές σε ολόκληρη τη χώρα. Και μάλιστα μαθητές μικρής ηλικίας, ανήλικοι. Η δεύτερη διάσταση των γεγονότων είναι η κοινωνική συνθετότητα και η ετερογένεια των ομάδων. Γιατί είναι σημαντική, γιατί όπως θα δούμε αμέσως μετά, ακριβώς εξαιτίας αυτής της ετερογένειας και της κοινωνικής συνθετότητας που χαρακτηρίζει το σύνολο των κινητοποιούμενων, δημιουργείται η ανάγκη για την οικοδόμηση μιας συλλογικής ταυτότητας. Δεν θα μπορούσαμε να μιλάμε για κοινωνικό κίνημα, εάν όλες αυτές οι ομάδες που ανέφερα δεν είχαν κάποιο κοινό στοιχείο, μια κοινή ομπρέλα που να τους ενώνει σε βασικά πράγματα, έτσι ώστε να αισθάνονται όλοι ότι λειτουργούν στο πλαίσιο αυτής της ομπρέλας. Στην περίπτωση του Δεκέμβρη, επομένως, εμφανίζονται πολλαπλές και διαφορετικές κοινωνικές ομάδες νέων, και αυτό είναι πρωτόφαντο σε σχέση με τις προηγούμενες περιπτώσεις, οι οποίες πέτυχαν ένα κοινό πλαίσιο δράσης και μια ενιαία συλλογική ταυτότητα. Είχαμε ως διακριτές ομάδες. Υπήρχαν ως διακριτές ομάδες οι φοιτητές, οι μαθητές, περιθωριοποιημένες κοινωνικές ομάδες, δηλαδή κυρίως άνεργοι, μετανάστες, επισφαλείς εργαζόμενοι και Ρωμά. Περάστε, καθίστε. Και τέλος, ομάδες αναρχικών και αντιεξουσιαστών. Όλες αυτές οι ομάδες νέων εμφανίστηκαν δυναμικά στο προσκήνιο, με μεταξύ τους ελάχιστη διαφορά στη χρονική ακολουθία των γεγονότων. Τη στιγμή της εκκίνησης της εξέγερσης, μοναδικός κοινός παρανομαστής όλων αυτών των ετερογενών ομάδων ήταν ο ηλικιακός παράγοντας. Ήταν νέοι. Στη διάρκεια των εβδομάδων εξέγερσης όμως, οικοδομείται κάτι διαφορετικό. Οικοδομείται ένα πολλαπλό υβριδικό υποκείμενο με ενιαία συλλογική ταυτότητα. Αυτή η ταυτότητα συγκροτήθηκε στη διάρκεια των κινητοποιήσεων και μέσα από αυτές, για μέσω της κοινής και πυκνής δράσης, αναδεικνύοντας κοινά χαρακτηριστικά κοινωνικού αποκλεισμού των συμμετεχόντων. Έστω και αν αυτός ο αποκλεισμός έπαιρνε για κάθε ομάδα μια ειδική κυρίαρχη μορφή. Φτώχεια χρόνου και ετεροπροσδιορισμένη ζωή για τους μαθητές λυκείου και γυμνασίου. Πολιτισμικός και επαγγελματικός αποπροσανατολισμός για τους φοιτητές. Φτώχεια, ηλική, ανεργία, επισφαλής εργασία και πολιτισμικός αποκλεισμός για τις περιθωριοποιημένες κοινωνικές ομάδες
και πολιτικός αποκλεισμός για τους αναρχικούς και τους αντιεξουσιαστές. Με την εμφάνιση αυτού του νέου συλλογικού υποκειμένου, ο κοινός παρανομαστής όλων των συμμετοχόντων έγινε η ίδια η εξέγερση. Μέσα από τα γεγονότα διαμαρτυρίας πλησιάστηκαν μεταξύ τους όσο ποτέ άλλοτε άτομα μιας γενιάς που κατά τα άλλα ανήκουν σε διαφορετικές και εμπολείς απομονωμένες νεολαίστικες ομάδες. Μαθητές, φοιτητές, νέοι άνεργοι, πολιτικά και ιδεολογικά συγκροτημένοι ακτιβιστές, νέοι μετανάστες και περιθωριοποιημένοι. Φαίνεται ότι σε επίπεδο έκφρασης η ομάδα των μαθητών έδωσε μια ευκαιρία δράσης στις υπόλοιπες ομάδες και ειδικά στις ομάδες των περιθωριακών, των στιγματισμένων. Άρα μπορούμε να θεωρήσουμε ότι στη διάρκεια των κινητοποιήσεων υπάρχει μια μίξη ταυτοτικών δεδομένων μεταξύ μαθητών και φοιτητών αφενός και των περιθωριοποιημένων νέων αφετέρου. Ενώ από τη μια οι μαθητές και οι φοιτητές ανοίγουν στους πιο περιθωριοποιημένους νέους ευκαιρίες δράσης, από την άλλη δεύτερη ανοίγουν στους πρώτους την προοπτική της δημόσιας και βιώσιμης διεκδίκησης μιας ενιαίας ταυτότητας με ριζοσπαστικά χαρακτηριστικά. Το αποτέλεσμα ήταν να μοιραστούν όλοι μεταξύ τους ως πόρους κινητοποίησης, κώδικες συνεννόησης και μορφές κοινωνικότητας που μέχρι τότε ήταν αποκλειστικά κτήμα της μιας ή της άλλης ομάδας. Στην περίπτωση του ελληνικού Δεκέμβρη, οι εξεγερμένοι νέοι παρήγαγαν μια πρωτόγνωρη αίσθηση του εμείς, μια υποκειμενική ανασυγκρότηση των συμμετεχόντων, θεμελιωμένη σε μια ισχυρή συλλογική ταυτότητα που είχε τα εξής τρία συστατικά. Πρώτον, συλλογικά γνωστικά εργαλεία και κοινή νοηματοδότηση των σκοπών, των μέσων και του πεδίου δράσης του κινήματος. Για να υπάρξει ένα κίνημα πρέπει να υπάρξει μια νέα γνώση, μια καινούργια γνωστική προσέγγιση και νέα γνωστικά εργαλεία με βάση τα οποία προσεγγίζουμε με διαφορετικό μάτι από ό,τι στο παρελθόν την πραγματικότητα που ζούμε. Αυτό εμφανίζεται πασιδήλως στην περίπτωση του Δεκέμβρη. Οι νέοι αποκτούν κίνητρα να δράσουν, προσλαμβάνουν τον κόσμο που τους περιβάλλει με τρόπο κοινό και αναγνωρίζουν ως συγκεκριμένους κοινούς αντιπάλους τους. Η αναγνώριση των αντιπάλων ενός κινήματος είναι βασικό γνωστικό εργαλείο για να μπορέσει το κίνημα να στήσει τη συλλογική του ταυτότητα. Ποιοι είναι αυτοί οι αντίπαλοι που το κίνημα αναγνωρίζει συνολικά απέναντί του? Είναι πρώτον το θεσμικό πολιτικό σύστημα και κυρίως η κυβέρνηση. Δεύτερον, οι καταστατικοί μηχανισμοί του κράτους, κυρίως αστυνομία και δικαστήρια. Τρίτον, η εκπαίδευση με τους μηχανισμούς της. Τέταρτον, το σύστημα της αγοράς. Και πέμπτον, ακόμα και η οικογένεια με την τυποποιημένη κατανομή και την αυταρχική κατανομή των ρόλων. Ως προς αυτό δεν είναι καθόλου τυχαίο, ως προς το γεγονός δηλαδή ότι αναγνωρίζονται γνωστικά οι αντίπαλοι, άρα συγκροτείται ισχυρά και το μέτωπο του κινήματος, δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι σε μεγάλο βαθμό έπεσαν από την άλλη πλευρά στο κενό όλες οι συντονισμένες και αγωνιώδεις προσπάθειες του συντριπτικά μεγαλύτερου μέρους του θεσμικού πολιτικού συστήματος, του ΚΚΕ συμπεριλαμβανομένου, και των μίντια, να διαχωρίσουν πολιτικά και ορθολογικά τις κινητοποιήσεις σε ειρηνικές και βίαιες και τους διαδηλωτές σε μαθητές και κουκουλοφόρους. Αυτά τα δύο δίπολα έπαιζαν συνέχεια στις τηλεοράσεις, στα ραδιόφωνα, στις ανακοινώσεις των κομμάτων, μαθητές από τη μια, κουκουλοφόροι από την άλλη. Ειρηνικές διαδηλώσεις από τη μια, βίαιες από την άλλη, χωρίς να λαμβάνεται υπόψη ότι ήταν τα ίδια άτομα εμπολείς που κάναν και τις μεν και τις δε, και τις ειρηνικές και τις βίαιες διαδηλώσεις. Ότι οι μαθητές δεν μπορούσαν να διαχωριστούν από τους κουκουλοφόρους, γιατί και οι ίδιοι μαθητές σε μεγάλο βαθμό φορούσαν κουκούλα όταν το έκαναν. Δεύτερο στοιχείο που χαρακτηρίζει την συλλογική ταυτότητα είναι οι ενεργές σχέσεις εντός του κινήματος. Εδώ γίνεται μια αξιοποίηση όλων των δυνατών μορφών οργάνωσης των νέων. Οργανώσεις πολιτικές και ιδεολογικής αναφοράς, κοινότητες τοπικές, μαθητικές κοινότητες, αυθόρμητες παρέες, φοιτητικές συνελεύσεις και ούτω καθεξής, και έτσι αναπτύσσεται ένα τεράστιο, εξαιρετικά πυκνό και πολύμορφο επικοινωνιακό δίκτυο. Με αυτόν τον τρόπο οι νέοι
κατορθώνουν για πρώτη φορά στην πρόσφατη ιστορία να συγκροτήσουν δίκτυα και μορφές επικοινωνίας που υπερβαίνουν τα όρια των επιμέρους ομάδων και αποκαθιστούν διαδικασίες μεταξύ τους επικοινωνίας, διάδρασης και αμοιβαίας επιρροής. Για πρώτη φορά πλησιάζονται από φυσική αλλά και από συμβολική άποψη τόσοι νέοι, τόσο διαφορετικοί μεταξύ τους. Ταυτόχρονα, για πρώτη φορά συνενώνονται αυθόρμητα σε μια κοινή μορφή συλλογικής δράσης, ρεπερτόρια κινητοποίησης, σε πρώτη ματιά ανομοιογενή. Πέτρες και λουλούδια, παράπονα και απειλές, ουτοπικά και εργαλειακά αιτήματα, πολιτικά και απολίτικα συνθήματα, ειρηνικά σιτίν και πολιορκίες αστυνομικών τμήματων, μεταρρυθμιστική και αντισυστημική στόχοι, αυτόνομες και ετερόνομες δράσεις, ταυτοτικές και ηλιστικές επιδιώξεις. Εδώ έχουμε δηλαδή, για αυτούς που είναι σχετικοί με τη θεωρία των κοινωνικών κινημάτων, σε όλο το μεγαλείο εκείνο που χαρακτηρίζεται ως η δομική αμφισημία της συλλογικής δράσης. Αυτό που υποστηρίζει δηλαδή μια τάση, ένα ρεύμα αυτής της θεωρίας, ότι οι συλλογικές δράσεις δεν μπορούν παρά να έχουν αυτό το στοιχείο της δομικής αμφισημίας που απαγορεύει να τις τοποθετήσει κανείς μονομερός στη μία ή στην άλλη κατεύθυνση. Το τρίτο χαρακτηριστικό της συλλογικής ταυτότητας είναι μια ισχυρή συναισθηματική επένδυση της δράσης. Αυτή είναι μια παράμετρο της συλλογικής ταυτότητας που έτσι κι αλλιώς τονίστηκε σε υπέρμετρο βαθμό τόσο από τα μίντια και από τους οργανωτικούς διανοούμενους των πολιτικών θεσμών, αυτοί δηλαδή που τόνιζαν και υπερτόνιζαν συνέχεια τα συναισθήματα του φόβου, της οργής, της απόγνωσης, της απελπισίας, του θυμού. Αυτές οι λέξεις ερχόντουσαν και επανερχόντουσαν συνέχεια στα ρεπορτάζ και στις αναλύσεις που κάνανε τα συστημικά μέσα. Έτσι. Το συναίσθημα, βέβαια, σε ένα κίνημα είναι ασφαλώς σημαντικό. Πρώτον, γιατί σχετικοποιεί την αρνητική σημασία που έχουν κάποιες αναπόφευκτες γνωστικές ελλείψεις των συμμετεχόντων. Δηλαδή, είπαμε προηγουμένως, η πρώτη διάσταση της συλλογικής δράσης είναι τα γνωστικά εργαλεία. Ένα κίνημα όμως δεν είναι μια επιστημονική κοινότητα. Τα γνωστικά της γνωστικής προσέγγιση είναι προσεγγιστική, για να το πούμε έτσι. Για παράδειγμα, το κίνημα μπορεί να πει «Ανακαλύπτω ότι η ζωή μου, τα άτομα στο κίνημα, η ζωή μου είναι σκατά και για αυτό το πράγμα φταίνε αυτοί. Αυτοί που κατονομάζονται ως τέτοιοι. Το πολιτικό σύστημα, το εκπαιδευτικό σύστημα κλπ. Αυτό είναι μια καινούργια γνωστική προσέγγιση. Γιατί έχει σημασία? Γιατί είναι μια προσέγγιση η οποία συνδέεται άμεσα με την καθημερινή, με τη συλλογική δράση. Γι' αυτό έχει σημασία. Δεν είναι μια ακαδημαϊκή διαπίστωση που τη λέμε μεταξύ μας, ας πούμε, στη διάρκεια ενός σεμιναρίου σε ένα αμφιθέατρο και μετά πάμε να πιούμε ούζα. Όχι. Αυτή η γνωστική προσέγγιση γίνεται εργαλείο για δράση. Επειδή όμως ακριβώς η γνώση δεν μπορεί να είναι εντελής, γι' αυτό το λόγο, χρειάζεται το συναίσθημα. Το συναίσθημα αναπληρώνει τα κενά που εμφανίζει η γνώση του κινήματος. Έτσι. Το δεύτερο στοιχείο που κάνει το συναίσθημα είναι ότι παράγει εκείνον τον υψηλό βαθμό αλληλεγγύης που απαιτεί η συλλογική δράση για να υπάρχει. Στην πραγματικότητα εντούτοις, το συναίσθημα αυτό καθ' αυτό δεν μπορεί να είναι αιτία του κινήματος, όπως παρουσιάστηκε σε αυτές τις αναλύσεις που ανέφερα. Αντιθέτως, προσδιορίζεται και εξαρτάται απόλυτα από την αλλαγή των γνωστικών εργαλείων προσέγγισης της πραγματικότητας που χρησιμοποιούν οι κινητοποιούμενοι, όπως προαναφέρθηκε. Εδώ θέλω να κάνω μια σημείωση. Υπάρχει στη θεωρία των κοινωνικών κινημάτων και μια θεωρία των συναισθημάτων, που αναλύει με ποιον ακριβώς τρόπο και ποια συναισθήματα λειτουργούν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Υπάρχει λοιπόν στη ζωή μας μια λεπτή γραμμή που χωρίζει το ανήθικο από το απαράδεκτο. Αυτή η γραμμή οριοθετεί ταυτόχρονα τη διαφορά ανάμεσα στο τυφλό θυμό και τη συλλογική έκρηξη. Όταν κάποιος τη διαβαίνει, μοιραία ανανοηματοδοτεί την πραγματικότητα και ταυτόχρονα περνά το κατόφλι που χωρίζει το συναισθηματικό κόσμο
της συμβατικής καθημερινότητας από το συναισθηματικό κόσμο του κοινωνικού κινήματος. Εξηγώ καλύτερα αυτή τη σκέψη. Μπορούμε να υποθέσουμε ότι στην καθημερινή του ζωή τα υποκείμενα, όπως έκαναν τότε και όπως σε μεγάλο βαθμό μπορεί να συμβαίνει και σήμερα, προσλαμβάνουν ήδη το σύστημα που τους περιβάλλει, γνωστικά δηλαδή, ως ανήθικο. Για παράδειγμα, στην περίπτωση του Δεκέμβρη, οι νέοι προσέλαβαν ως διεφθαρμένη και πελατειακή την πολιτική, ως ιδιωτικοποιημένη τη δημόσια εκπαίδευση, ως μη αξιοκρατική την αγορά εργασίας, ως πλήρως εξατομικευμένους και τυποποιημένους τους ρόλους στην οικογένεια και ως αγορές και εμπορευματοποιημένες τις κοινωνικές σχέσεις. Εν τούτης, αυτή η πρόσληψη, η γνωστική πρόσληψη του συστήματος ως ανήθικου δεν αρκεί από μόνη της για να συγκροτηθεί κοινωνικό κίνημα. Για να γίνει αυτό απαιτείται απαραίτητα αυτή η πρόσληψη να συνδυαστεί με τη βεβαιότητα ότι πλέον αυτό το σύστημα είναι απαράδεκτο. Μόνο τότε η αντίληψη που το ατομικό υποκείμενο διαμορφώνει για τον κόσμο καθιστά το συλλογικό κίνημα απαραίτητη συνιστόσα της πραγματικότητας. Τώρα, τα συναισθήματα που συνήθως γεννά η πρόσληψη του συστήματος ως ανήθικου είναι φόβος, θυμός, οργή και απελπισία. Αντιθέτως, τα συναισθήματα που προκύπτουν όταν αυτή η πρόσληψη συνδυαστεί με τη βεβαιότητα ότι το σύστημα αυτό είναι πλέον απαράδεκτο, είναι μη ανεκτό πλέον, είναι ενθουσιασμός, αποφασιστικότητα και ελπίδα. Επομένως, τα συναισθήματα που χτίζουν το κίνημα γεννιούνται από την καινούργια συνείδηση που είναι προϊόν της νέας γνώσης ότι αυτό που αμφισβητείται στο ηθικό πεδίο μπορεί επιτέλους να αντιμετωπιστεί πρακτικά ως μη παραδεκτό. Έτσι, ό,τι μέχρι σήμερα ήταν υπόγειο και άρρητο γίνεται πλέον δημόσιο και ρητό. Ό,τι ζούσε στο χώρο του μη ορατού, αλλά καθημερινά υπαρκτού, αναδύεται στο χώρο της δημόσιας ορατότητας. Με άλλα λόγια, η ταυτότητα του κινήματος του Δεκέμβρη αποδείχτηκε, όπως έχει συμβεί και άλλες φορές, το κατάλληλο και απαραίτητο διανοητικό, συναισθηματικό και σχεσιακό εφαλτήριο για τη δράση των νέων που αναγνώρισαν τον εαυτό τους σε αυτό το κίνημα. Η τρίτη διάσταση των γεγονότων είναι η αποκέντρωση. Το κίνημα αποκτά μία αποκέντρωση σε 4 επίπεδα. Τα 3 είναι γεωγραφικά, το 4ο είναι κοινωνικό. Η γεωγραφική αποκέντρωση αρχίζει καταρχάς από το κέντρο που ξεκινάει η διαδοχή των γεγονότων, από την Αθήνα. Για πρώτη φορά δεν είναι το κέντρο της Αθήνας το προσκήνιο των κοινωνικών συγκρούσεων, αλλά είναι πλέον οι συγκρούσεις που είναι διεσπαρμένες σε όλες τις συνοικίες και σε όλες τις γειτονιές της Αθήνας, που δεν είχαν ποτέ δει μέσα στο χώρο τους τέτοιες διαδηλώσεις και τέτοιες συγκρούσεις. Έχουμε επομένως μία διασπορά των συλλογικών δράσεων σε συνοικίες και γειτονιές απομακρυσμένες από το διοικητικό και συμβολικό κέντρο που εντοπίζεται μεταξύ συντάγματος και ομονίας. Προφανώς, σε αυτό το γεγονός παίζουν ρόλο 2 στοιχεία. Το ένα είναι η έντονη εμπλοκή του μαθητικού πληθυσμού. Ως γνωστόν, ο μαθητικός πληθυσμός είναι διάσπαρτος σε κάθε γειτονιά και συνοικία της χώρας. Σχολεία υπάρχουν παντού. Οι μαθητές, επομένως, μπορούν με ορμητήριο τα κατατόπου σχολεία να οργανώνουν τις κινητοποιήσεις τους χωρίς να χρειάζεται να μετακινούνται στο κέντρο. Το άλλο στοιχείο είναι μια αντίστοιχη διασπορά που εμφανίζει εκείνος που ταυτοποιείται ως βασικός αντίπαλος του κινήματος. Είναι αλήθεια ότι στη διάρκεια των γεγονότων εντοπίστηκαν από το κίνημα αρκετοί αντίπαλοι, με μεγαλύτερη ή μικρότερη αναγνωρισιμότητα στο φυσικό χώρο εννοώ. Η κυβέρνηση, η κρατική μηχανή, οι θεσμικοί πολιτικοί μηχανισμοί, οι αγορές, σχέσεις, το εκπαιδευτικό σύστημα και πάει λέγοντας. Όμως κανένας από αυτούς τους στόχους δεν είχε τόσο μεγάλη φυσική και συμβολική αναγνωρισιμότητα όσο ο κύριος αντίπαλος, κυριολεκτικά ο εχθρός του κινήματος των νέων και ειδικά των μαθητών, η αστυνομία, στην οποία υπηρετούσαν παρεμπιπτόντως και οι 2 φυσικοί αυτούργοι της εκτέλεσης του συμμαθητή τους. Με τη φυσική της παρουσία σε ολόκληρο το γεωγραφικό χώρο, μέσω των συνοικιακών τμήματων της,
Η αστυνομία αποτέλεσε το βασικό στόχο των επιθέσεων που πραγματοποίησαν οι μαθητές στην περιφέρεια της Αθήνας. Η διασπορά της φυσικής παρουσίας της, όπως και εκείνη των μαθητών, συνέβαλε στην αποκέντρωση των κινηματικών δράσεων. Από την άλλη πλευρά, υπάρχει ένα δεύτερο επίπεδο αποκέντρωσης που αποτυπώνεται στον αριθμό των αστικών κέντρων τα οποία εμπλέκονται στα γεγονότα διαμαρτυρίας. Ποτέ στην πρόσφατη ιστορία ένα κίνημα δεν είχε παρουσία σε τόσες μεγάλες και μικρές πόλεις στην Ελλάδα. Κατά κανόνα, όταν και άλλες πόλεις εκτός της Αθήνας εμπλέκονταν ιστορικά σε μαζικά γεγονότα διαμαρτυρίας, αυτές στην καλύτερη περίπτωση ήταν Θεσσαλονίκη, Ηράκλειο και Πάτρα. Στη δική μας περίπτωση όμως, το Δεκέμβρη, έχουμε κυριολεκτικά μια συγχρονισμένη εξέγερση σε εθνική κλίμακα, που αγκαλιάζει ακόμα και μικρές κομμοπόλεις, οι οποίες δεν είχαν ξαναζήσει ποτέ αναταραχές και συγκρουσιακά γεγονότα τέτοιας κλίμακας και διάρκειας. Ακόμα και πόλεις που κατά παράδοση είναι πιο συντηρητικές από πολιτική άποψη και όπου οι νέοι αποφασίζουν πορείες, συγκαλούν συνελεύσεις, επιτίθενται σε αστυνομικά τμήματα και όλα αυτά που είπαμε. Περισσότερες από 30 πόλεις έζησαν έντονα στις αναταραχές των ημερών. Οι μεγαλύτεροι από εμάς θυμούνται ότι η Μυτιλήνη ήταν μία από αυτές. Και ήταν από τις πρώτες περιφερειακές πόλεις που ενεπλάκησαν σε αυτό το κύκλο διαμαρτυρίας και σύγκρουσης. Θυμάμαι ότι είχε γίνει μία πορεία από την πλατεία Σαφούς προς το αστυνομικό τμήμα, η οποία είχε τουλάχιστον 1.500 με 1.800 άτομα. Το οποίο είναι τρομερός αριθμός για την πόλη της Μυτιλήνης. Ήταν τεράστια διαδήλωση και πολύ μαχητική. Τώρα, υπάρχει και ένα τρίτο επίπεδο αποκέντρωσης που είναι η διεθνής αποκέντρωση. Τα γεγονότα δεν προκαλούν κινητοποίηση μόνο στην Ελλάδα, αλλά διασπείρονται σε όλο τον κόσμο. Χιλιάδες νέοι σε Ευρώπη, Αμερική και Αυστραλία, σε πάρα πολλές πόλεις, συμμετέχουν και δείχνουν ότι το κίνημα έχει αποκτήσει υπερεθνικό χαρακτήρα. Αστικά κέντρα σε περισσότερες από 30 χώρες βίωσαν συγκεντρώσεις και αναταραχές που ανέδειξαν ένα κύμα παγκόσμιας αλληλεγγύης στους Έλληνες εξεγερμένους. Μάλιστα, ο τότε πρόεδρος της Γαλλίας, Νικολάς Σαρκοζή, επικαλέστηκε το φόβο επεισοδίων και κοινωνικών αντιδράσεων που μπορούν να προκύψουν, όπως έγινε και στην Ελλάδα, για να σταματήσει την ψήφιση ενός νομοσχεδίου, το οποίο θα έκοβε την δυνατότητα σπουδών σε πιο φτωχά φοιτητικά στρώματα. Τώρα, υπάρχει και το επίπεδο το κοινωνικό, όπου αποκεντρώνεται ο Δεκέμβρης. Όχι δηλαδή μόνο στο φυσικό χώρο, αλλά και στον κοινωνικό. Εδώ εννοούμε ότι η διασπορά των δράσεων του κινήματος λαμβάνει χώρα επίσης και στο πεδίο του τρόπου συσχέτισης και της ποιότητας των σχέσεων μεταξύ των συμμετεχόντων. Γίνεται μια τεράστια προσπάθεια κατασκευής ανοιχτών κοινωνικών χώρων διάδρασης μεταξύ ανθρώπων που κινητοποιήθηκαν, επιτελέστηκε με ένα ανάλογο πλούτο οριζόντιων δράσεων και αυθόρμητου χαρακτήρα. Τέτοιοι οριζόντιοι χώροι που κατασκευάστηκαν είχαν το χαρακτήρα ελαστικών εργαλείων που διασυνέδεαν και συντόνιζαν τις πολλαπλές δράσεις και λειτουργούσαν κυριολεκτικά ως καταλύτες. Μέσα από τέτοιες πρωτοβουλίες τα υποκείμενα εκφράστηκαν, μίλησαν, συνδέθηκαν δυναμικά με το ευρύτερο πλαίσιο δράσης, δεν διαχειρίστηκαν απλώς ευκαιρίες που προσφέρουν μικρές και αυτοαναφορικές ακτιβιστικές εισπυρώσεις ατόμων. Συνέδεσαν τα τοπικά με τα προσωπικά ζητήματα, με τα γενικά πολιτικά προτάγματα, οικοδόμησαν συλλογικούς χώρους αναφοράς για τη διασύνδεση ανάμεσα στο δημόσιο και στο ιδιωτικό. Οι προσωπικές ιστορίες και οι ατομικές βιογραφίες έγιναν υλικό πάνω στο οποίο χτίστηκαν συλλογικές παραδοχές και ομαδικές πρακτικές. Τέτοιες συλλογικότητες διασπαρμένες στον κοινωνικό χώρο ήταν κατά βάση οι διαρκείς ανοιχτές συνελεύσεις πολιτών, κυρίως σε συνοικίες και γειτονιές, εκτός των μετροπολιτικών κέντρων, αλλά και σε μικρές πόλεις. Οι δεκάδες θεματικές καταλήψεις πολιτιστικών κέντρων, δημοτικών κτηρίων, δικηγορικών συλλόγων, εργατικών κέντρων, κινηματογραφικών και θεατρικών αιθουσών, ραδιοφωνικών σταθμών και φυσικά τα συντονιστικά των μαθητών που αναλαμβάνουν την ενημέρωση των μαθητών και τον συντονισμό των κινητοποιήσεών τους.
Σημαντική πειραματική παράμετρος της αποκέντρωσης εξέγερσης στον κοινωνικό χώρο είναι ότι σε κάποιο βαθμό διαμορφώθηκε μια δημόσια σφαίρα ριζικά εξωκοινοβουλευτική που έσπασε τις ιεραρχίες και τις προσωπικές εξαρτήσεις. Έτσι, το κριτήριο της ισότητας δοκιμάστηκε πρακτικά μέσα από την κατασκευή πλαισίων αδιαμεσολάβητης και μη ιεραρχικής επικοινωνίας, διάδρασης και συναπόφασης. Πλησιάζουμε προς το τέλος. Η τέταρτη διάσταση του Δεκέμβρη είναι η χρονική διάρκεια και η βιωσιμότητα των κινητοποιήσεων. Όπως είπαμε, οι ταραχές αρχίζουν στις 6 Δεκέμβρη του 8 και συνεχίζονται τουλάχιστον μέχρι τα μέσα του επόμενου μήνα. Ενώ φαίνεται να επηρεάζουν και άλλες μορφές διαμαρτυρίας που έλαβαν χώρα λίγο μετά από το σκληρό χρονικό πυρήνα των γεγονότων. Αναφέρομαι πρώτον σε μια κινητοποίηση που έκαναν αγρότες από την Κρήτη, που κατέβηκαν μαζικά με τα τρακτέρ στην Αθήνα, ας πούμε, και αντιμετωπίστηκαν περίπου ως φιλικοί επισκέπτες. Σε διαφορετική περίπτωση θα είχαν μια τεράστια καταστολή. Αναφέρομαι σε απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας να κάνει καταρχήν αποδεκτή μια προσφυγή 31 πολιτών που δεν ήθελα να γίνει το γήπεδο του Παναθηναϊκού στο Βοτανικό, που μέχρι τότε τίποτα δεν προμείνει ότι θα μπορούσε ένα δικαστήριο να φτάσει σε μια τέτοια απόφαση, αλλά και σε άλλα γεγονότα που, όπως το κόψιμο των δέντρων στην πλατεία, δεν θυμάμαι που αποφεύθηκε με δικαστική απόφαση κλπ. Έχουμε δηλαδή μια γενικότερη επίδραση του πνεύματος του Δεκέμβρη πάνω και στη θεσμική λειτουργία ορισμένων οργανισμών, στη λογική της, αν θέλετε, της μετριοπάθειας που έπρεπε να επιδείξει το σύστημα απέναντι στο κίνημα. Δεδομένου ότι ο βασικός του κορμός ήταν κυρίως αυτό, οι μαθητές. Τώρα, η χρονική παράμετρος είναι σημαντική. Όπως λέει και ένας γνωστός αναλυτής των κινημάτων, μία τακτική που διαρκεί υπερβολικά γίνεται εμπόδιο. Οι άνθρωποι μπορούν να υποστηρίξουν το αγωνιστικό συμφέρον μόνο για περιορισμένο χρόνο, μετά από τον οποίο αυτό μετατρέπεται σε τελετουργική δέσμευση, όπως το να πηγαίνει στην εκκλησία τα πρωινά της Κυριακής. Τώρα, το γεγονός ότι τα μαζικά και υψηλής συγκρουσιακής δυναμικής συμβάντα διαμαρτυρίας διατηρήθηκαν για περίπου 1,5 μήνα, δείχνει ακριβώς πόσο άργησε να μετατραπεί η εξέγερση σε τελετουργική διαμαρτυρία. Ακόμα και το γεγονός ότι 2,5 εβδομάδες μετά τα πρώτα γεγονότα ήρθαν τα Χριστούγεννα, δεν εμπόδισε τη συνέχιση των διαμαρτυριών αμέσως μετά τις διακοπές, αρχίζοντας με τη δυναμική και επεισοδιακή πορεία της 9ης Ιανουαρίου, στην οποία συμμετείχαν περίπου 3.000 διαδηλωτές. Το πρώτο τελευταίο χαρακτηριστικό είναι τα συγκρουσιακά χαρακτηριστικά του κινήματος. Το βάθος, δηλαδή το κοινωνικό βάθος της σύγκρουσης που επιχείρησε ο Δεκέμβρης. Ξέρουμε ότι ένα κοινωνικό κίνημα είναι μια συλλογική δράση που εκφράζει μια σύγκρουση και συνεπάγεται τη ρήξη με τα όρια συμβατότητας του συστήματος. Προφανώς, το να κινείται μια συλλογική δράση έξω από τα όρια συμβατότητας του συστήματος σημαίνει να σπάει τους κανόνες του παιχνιδιού. Δηλαδή, να προτείνει μη διαπραγματεύσιμους στόχους και να θέτει υπό αμφισβήτηση την νομιμότητα της εξουσίας. Αυτοί είναι οι δύο βασικοί παράγοντες που σπάνε τα όρια συμβατότητας του συστήματος. Με την έννοια αυτή, το κίνημα του Δεκέμβρη έδρασε σαφώς έξω από τα όρια του συστήματος. Ελάττωσε δραματικά τη διαπραγματευσιμότητα των στόχων του, αφού οι δύο βασικοί του στόχοι ήταν, η βασική του, όχι μοναδική, να φύγει η κυβέρνηση και να αφοπλιστεί η αστυνομία. Κάτι το οποίο το δεύτερο δεν είχε ξαναγίνει. Τελευταία φορά ήταν τα Δεκεμβριανά, αλλά και πάλι δεν ζητούταν τότε από το κίνημα να αφοπλιστεί η αστυνομία, αλλά οι παρακρατικές οργανώσεις της δεξιάς. Έτσι. Αυτή η εξωσυστημική δράση διαφάνηκε και στο επίπεδο των πρακτικών συνεργειών. Το μέγεθος επιρροής που άσκησε ο Δεκέμβρης στην ελληνική κοινωνία είναι συνάρτηση ενός θεμελιώδους συνδυασμού του μεγάλου
βαθμού παραβίασης των κατεστημένων κανόνων, αντιπαράθεσης των διαδηλωτών με τις δυνάμεις καταστολής, αφενός, και του γεγονότος ότι σε αυτή την παραβίαση συμμετείχαν με ενεργό τρόπο πολλοί νέοι και κυρίως πολλοί ανήλικοι. Αυτά είναι δύο γεγονότα που υπερβαίνουν κατά πολύ τα ιστορικά εσκαμμένα. Οι συγκρούσεις των διαδηλωτών με την αστυνομία σε ολόκληρη τη χώρα πήραν το χαρακτήρα καθημερινής ανοιχτής αντιπαράθεσης, κυρίως με δεκάδες μαζικές πολιορκίες των μαθητών κατά αστυνομικών τμήματων. Αυτές οι πολιορκίες και οι σκληρές οδομαχίες ανέδειξαν τη συγκρουσιακή δυναμική ενός κινήματος που προχωρώντας έκαιγε πίσω του τις γέφυρες για να μην υπάρξει οπισθοχώρηση, δηλαδή κατέστρεφε ολοσχερός τις δυνατότητες τακτικών ελιγμών. Συνήθως όταν ένας στρατός καίει τις γέφυρες είναι όταν υποχωρεί και τις καίει για να μην τον προλάβει ο αντίπαλος που τον κυνηγάει. Εδώ έχουμε το αντίθετο. Είχαμε ένα στρατό εισαγωγικά, ο οποίος έκαιγε τις γέφυρες όσο προχωρούσε μπροστά στη σύγκρουση. Γιατί? Για να μην δώσει δυνατότητα στον εαυτό του να επιστοχωρήσει. Είναι μια λογική που έχει και το στοιχείο της απελπισίας, αλλά και το στοιχείο της ελπίδας. Τα κινήματα είναι ως οργανισμοί που περιέχουν αυτό το στοιχείο της δομικής αμφιστημίας στη δράση, είναι συλλογικότητες που συνδυάζουν και τα δύο στοιχεία. Αλλά και το ζήτημα της συλλογικής της μαρτυρίας, δηλαδή του κατά πόσο θυσιάζονται τα ίδια τα μέλη του κινήματος, επίσης συνηγορεί ότι υπήρχε μια υψηλή συγκρουσιακή δυναμική. Έχουμε πολλές εκατοντάδες συλλήψεις, χιλιάδες προσαγωγές, πολλούς τραυματίες, δικαστικές διώξεις. Στη Λάρισα αρκετοί ανήλικοι παραπέμπονται να δικαστούν με εφαρμογή του αντιτρομοκρατικού νόμου. Φανταστείτε, δηλαδή, μέχρι εκεί έφτασε, ας πούμε, το σύστημα προσπαθώντας σπασμωδικά να σπάσει τις κινητοποιήσεις. Συνελήφθησαν επίσης αρκετοί αλλοδαποί, από τους οποίους πολλοί απελάθηκαν με διαταγές διοικητικής απέλασης κλπ. Και το ίδιο, η ίδια συγκρουσιακή δυναμική παρατηρείται και στο επίπεδο της συλλογικής της ηλικής ζημίας. Πολλές εκατοντάδες από καταστήματα, επιχειρήσεις κλπ. Υπέστησαν ζημιές, κλοπές εμπορευμάτων κλπ. Το τελευταίο στοιχείο είναι τα επικοινωνιακά δεδομένα. Στη διάρκεια της εξέγερσης γίνεται για πρώτη φορά τόσο εκτεταμένη πρακτική χρήση ηλεκτρονικών μέσων επικοινωνίας για τη συνεννόηση, το συντονισμό και την οργάνωση των κινητοποιήσεων. Αυτό επέτρεψε τη μεγάλη ταχύτητα και την απρόβλεπτη γεωγραφική εκδήλωση των μαχητικών δράσεων. Όμως όχι μόνο. Τα θετικά αποτελέσματα των επικοινωνιακών πρακτικών του κινήματος δεν περιορίστηκαν σε ζητήματα οργάνωσης των κινητοποιήσεων. Οι καινούργιες επικοινωνιακές πρακτικές ανέδειξαν πτυχές της σχέσης ανάμεσα στην ποιότητα της παραγόμενης πληροφορίας και στη μορφή του επιχειρούμενου διαλόγου, που αναπτύσσεται μέσα σε δυναμικά και περίπλοκα περιβάλλοντα, όπως είναι τα κινήματα. Σύμφωνα με το ΣΕΝΕΤ, ο εξωτερικός έλεγχος της πληροφορίας τείνει να συγκεντροποιείται στις κοινωνίες σε συνάρτηση με την αύξηση του όγκου πληροφορίας. Όσο δηλαδή πιο μεγάλος είναι ο όγκος, ο συνολικός όγκος πληροφορίας σε μια κοινωνία, τόσο περισσότερο ο έλεγχος τείνει να γίνεται συγκεντρωτικός. Άρα, ο ρόλος της δημοκρατικής επικοινωνίας, από την άλλη όχθη, είναι να μειώνει τον όγκο των πληροφοριών. Και αυτό οι άνθρωποι το πετυχαίνουν όσο συνεργάζονται και ερμηνεύουν. Δηλαδή, όταν με την επεξεργασία και την απαλυφή πληροφοριών αποκεντρώνουν την επικοινωνία. Στην περίπτωσή μας φαίνεται πως το κίνημα κατόρθωσε μέσω του διαδικτύου να διεξαγάγει έναν πληροφοριακό πόλεμο. Να διαμορφώσει μια πρωτόλια μορφή δημόσιας επικοινωνίας που αποδείχθηκε καθοριστική στη διαμόρφωση της εξέγερσης, επειδή παρήγαγε πρωτογενείς πληροφορίες και ειδήσεις και επέτρεψε κυρίως στα υποκείμενα της εξέγερσης να αμφισβητήσουν και το μοντέλο και το περιεχόμενο της κάθετης πληροφορίας των κυρίαρχων ΜΜΕ. Και θα κλείσω με δύο συμπερασματικές παρατηρήσεις. Ανέλησα με βάση διαφορετικούς άξονες ανάγνωσης το κίνημα το νέο του Δεκέμβρη ως ένα υβριδικό συλλογικό δρόντα που
που ένωσε διαφορετικές ομάδες νέων με αποκλεισμένες ανάγκες. Το κίνημα στάθηκε μαζικό, σύνθετο, ετερογενές και αποκεντρωμένο. Επέδειξε υψηλή συγκρουσιακή βιωσιμότητα και υψηλό βαθμό ρήξης των κανόνων και επικοινώνησε διαμέσου του online ακτιβισμού. Όμως, όπως συμβαίνει συνήθως, η προσέγγιση του κινήματος του Δεκέμβρη στο συντριπτικά μεγαλύτερο αριθμό των αναλύσεων που γράφτηκαν εν θερμό από επιστήμονες και δημοσιογράφους, είτε υποστηρικτικά είτε επικριτικά προς το κίνημα, εξέλαβε τη συλλογική δράση του κινήματος σαν δεδομένη. Σε αυτές τις αναλύσεις, δηλαδή, το κίνημα αποδόθηκε αποκλειστικά σε εξωτερικές αιτίες. Με λίγες εξαιρέσεις, δεν θεωρήθηκε ότι τα μέλη του κινήματος συμμετέχουν στη διαδικασία κατασκευής του. Η συλλογική δράση του κινήματος εμφανίστηκε να προέρχεται αυτοματικά από τις συναισθηματικές και ψυχολογικές συνέπειες που επιφέρει το ηθικό σοκ του φόνου του Αλέξη πάνω στους νέους. Ή στην καλύτερη περίπτωση, αυτό το ηθικό σοκ θεωρείται ότι ενεργοποίησε με αντανακλαστικό τρόπο μορφές συλλογικής δράσης που κυκλοφορούσαν εν σπέρματι στο νεανικό, ψυχολογικό και συναισθηματικό υπόστρωμα που από καιρό είχαν δημιουργήσει οι πολλαπλές κρίσεις. Κρίση πολιτικής, κρίση αγοράς-εργασίας, κρίση αξιών, κρίση εκπαίδευσης, οικογένειας κλπ. Έτσι, δεν αναγνωρίστηκε ότι η συλλογική ταυτότητα του κινήματος περιλαμβάνει τα συστατικά μιας δρόσας συλλογικότητας, δηλαδή την αλληλεγγύη, τα κοινά γνωστικά εργαλεία, τις ενεργές σχέσεις και την πυκνή επικοινωνία. Το κίνημα σαν έκφραση των κρίσεων, λοιπόν, σαν μηχανική συνέπεια παθογένειας και όχι ως οικοδομημένη θετικότητα. Όχι ως έκφραση μιας σύγκρουσης ανάμεσα σε κοινωνικούς και πολιτικούς δρόμους, τις οποίες τα χαρακτηριστικά της σύγκρουσης αυτής διαμορφώνονται δημιουργικά και απρόβλεπτα στην εξέλιξη της δράσης. Αυτό που υποστήριξα εγώ είναι τη συντροματικότητα και τότε σε αντιδιαστολή με αυτές τις αναλύσεις, η ίδια η μορφή της συλλογικής ταυτότητας και της συλλογικής δράσης του κινήματος υπήρξε μία από τις πιθανές δυνατότητές του. Θα μπορούσαν να είχαν υπάρξει, να είχαν υλοποιηθεί και άλλες δυνατότητες. Δεν ήταν κάτι αναπόφευκτο αυτό που συνέβη, δεν ήταν κάτι νομοτελειακό, δεν ήταν κάτι που έπεσε από τον ουρανό σαν βούληση μιας θεότητας ή μιας δομής ή μιας σύγκρουσης δομών ή μιας κρίσης. Υπήρξε τελικά εκείνη που τελικά συντελέστηκε υπό το βάρος περίπλοκων αντικειμενικών παραμέτρων και απρόβλεπτων υποκειμενικών επιλογών. Με άλλα λόγια, το κίνημα οικοδομήθηκε ως ένας υβριδικός συλλογικός δρόμος που ένωσε διαφορετικές ομάδες νέων διαμέσου των επιλογών δράσης που έκαναν τα μέλη του στο πλαίσιο της μεταξύ τους διάδρασης και της αντιπαράθεσης τους με αντιπάλους. Σας ευχαριστώ πολύ.